tabletshop.gr και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το νέο Zopo C2. Όπως βλέπουμε είναι το μοντέλο με 1 GB RAM και 32 GB ROM. Βλέπετε εδώ το κουτί. Ας το ανοίξουμε. Εδώ είναι το κινητό. Να το βγάλουμε από μέσα. Να δούμε τι υπάρχει μέσα στο πακέτο. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ υπάρχει ένα manual για το Zopo C2, τετραπύρινο, 1,5 GHz. Βλέπουμε εδώ είναι τα ακουστικά του. Όχι, είναι το USB καλώδιο, όπως βλέπετε. Φορτιστής τοίχου USB, το βάζουμε, συνδέουμε και φορτίζει. Και αυτά είναι τα ακουστικά. Ας τα ανοίξουμε. Τα βλέπετε εδώ, γράφουν και Zopo. Ας δούμε το κινητό. Μέσα στη συσκευασία υπήρχε ένα screen protector και ένα πανάκι για την οθόνη και ένα flip case της Zopo. Ας ανοίξουμε και αυτό. Για το συγκεκριμένο μοντέλο το βλέπετε. Να δούμε το κινητό. Το βάζουμε. Είναι Full HD 16:9 και η ανάλυση του είναι 1220x1080. 3G, Wi-Fi, GPS, τα πάντα που βλέπετε, κάμερα πάνω, USB για φόρτιση, καλώδιο jack, δεν έχουμε κλείσει καλά αυτό. Το βλέπετε τώρα. Είναι αρκετά ψηλό. Δείτε το λίγο στο χέρι πώς κάθεται. Ας βγάλουμε τα προστατευτικά. Έχει ήδη screen protector πάνω. Μπορούμε να τα αφήσουμε, μπορούμε να τα αφαιρέσουμε, ό,τι θέλουμε. Και ας ανοίξουμε λίγο το κινητό. Το καπάκι του 13,1 MP Zopo. Εδώ είναι η μπαταρία. Βλέπουμε παίρνει 2 SIM
μία μικρή και μία κανονική, και μία κάρτα microSD, η κάμερα, μπαταρία, αν δεν κάνω λάθος, 2000 mAh, το βλέπουμε, το γράφει και εδώ, 1 GB RAM, 32 GB ROM. Γι' αυτό το λόγο δεν έχουμε πάρει και SD card, δεν υπήρχε λόγος, υπάρχουν 32 GB. Ας βάλουμε την μπαταρία. Καλά το καπάκι. Zopo A2, tabletshop.gr. Πάμε να τα ανοίξουμε λίγο να δούμε. Αυτό είναι. Ξεκλειδώνει. Από ό,τι βλέπω έχουμε Android 4.2.2 έκδοση. Για να δούμε. Wi-Fi, Bluetooth. Για να δούμε, να αλλάξουμε γλώσσα. Language. Ελληνικά. Όπως βλέπετε υπάρχει γλώσσα ελληνικά. Την επιλέγουμε. Έχουμε 3 button εδώ κάτω. Πίσω. Σπιτάκι. Και οι ρυθμίσεις έχουν πολύ χαμηλό φωτισμό, γι' αυτό δεν μπορείτε να τις δείτε. Τώρα σαν να φαίνονται λίγο. Τα χρώματά του είναι πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία. Ας δούμε λίγο την κάμερα. Μας εξηγεί εδώ κάποια πράγματα για την κάμερα. Zoom. Μπροστινή κάμερα. Φαίνεται το φως απ' έξω τώρα. Τραβάει αρκετά καλά, πάρα πολύ καλά. Να γυρίσουμε την κάμερα πίσω. Δείτε. Πολύ καλή κάμερα. Η καλύτερη θα μπορούσα να πω μέχρι τώρα σε όλα τα μοντέλα που έχουμε στα χέρια μας, που έχουμε πάρει. Φυσικά έχουμε λειτουργία βίντεο, ρυθμίσεις, flash, το βλέπουμε και εδώ, 13 MP. Να δούμε τώρα λίγο τις ρυθμίσεις. Να πάμε σχετικά με το τηλέφωνο. Αριθμός μοντέλου C2, 421 είναι η έκδοση. Θυμίζει 422. Μας λέει επίπεδο μπαταρίας 63%. Δεν φορτίζει. Ενεργοποιήσουμε λίγο το Wi-Fi. Ωραίο touch. Ελληνικό πληκτρολόγιο βλέπουμε, αγγλικό πληκτρολόγιο. Για να δούμε. Λήψη διεύθυνσης.
λήψη διεύθυνσης, θα συνδεθεί. Πάμε στην αρχική οθόνη. Να μπούμε λίγο στο μενού. Να το Wi-Fi. Λοιπόν, έχουμε ήδη εγκατεστημένα Facebook, Flash Player, Gmail, φακούς, YouTube, Twitter, Skype. Έχει πολλά πράγματα. Ραδιόφωνο υπάρχει. Συλλογή, πλοήγηση. Έχουμε πλοήγηση, GPS, χάρτες. Πολύ καλό. Πάρα πολύ ωραία χρώματα, ανάλυση οθόνης. Πάρα πολύ ωραία. Ας πάμε στη συλλογή. Μηνύματα έχουμε εδώ. Δεν υπάρχει κάτι για να δούμε. Κάποιο βίντεο. Να μπούμε στο YouTube. Όχι τώρα. Πατήσουμε tabletshop.gr. Το προηγούμενο review Galaxy S4. Βλέπετε. Λοιπόν, μόλις μας ήρθε καλό ηχείο, το S4, το Galaxy, στο HTC, και τώρα θα το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Εδώ είναι το κινητό. Πολύ ωραία ανάλυση, πραγματικά. Να δούμε λίγο συγκριτικά με το S4 που έχουμε εδώ. Δείτε τα λίγο μαζί. Αριστερά το S4, το άσπρο, δεξιά το ζόπο. Όπως βλέπετε είναι λίγο πιο μακρύ σε διαστάσεις. Είναι λίγο πιο μακρύ. Θα δούμε λίγο και στο πλάι. Είναι σχεδόν ίδια. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια διαφορά στο πάχος. Το S4 μπορεί να είναι λίγο μεγαλύτερο από πίσω και τα δύο. Δείτε το. Πολύ ωραίο. Εξαιρετικό θα έλεγα. Εδώ έχουμε καλό scroll. Πολύ ωραίο. Να πούμε λίγο Explorer. Στο Google. Είναι το κινέζικο το Google. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Βλέπετε. Υπάρχει flash player εγκατεστημένος. Οπότε όλα τα flash video θα παίζουν. Ας γράψουμε tabletshop.gr. Λοιπόν, βλέπετε εδώ. Θα δούμε λίγο το touch. Κοιτάξτε, είναι πολύ ομαλό. Πάρα πολύ ομαλό. Ας μπούμε στο site. Πραγματικά γρήγορο. Δείτε πως αλλάζει κατευθείαν. Δείτε λίγο scroll. Πολύ γρήγορο. Τι άλλο να δούμε. Ημερομηνία και ώρα έχουμε. Προσβασιμότητα. Πάμε στις εφαρμογές.
Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι 1,5 GHz τετραπύρινο, φοράει τον 6985 TAF, αν δεν κάνω λάθος, 1 GB RAM όπως και το S4. Αυτά για το tabletshop.gr. Ελπίζουμε να σας άρεσε η παρουσίαση και να παραγγείλετε και εσείς το δικό σας μοντέλο. Ευχαριστούμε.